Θα επέλεγα την Ελλάδα. Θα έμενα Ελλάδα. Γιατί είναι ωραία εδώ. Είναι ωραία εδώ. Προφανώς δεν εννοώ να κάθεσαι και να μιζεριάζεις ή να μην βρίσκεις δουλειά ή να μην κάνεις αυτό που ακριβώς θέλεις. Δεν θα συμβιβαζόμουν τόσο πολύ. Δηλαδή, είναι άλλο να είσαι άνερχος 5 χρόνια στην Ελλάδα και να βγαίνεις γιατί απλά έχεις ανάγκη να δουλέψεις και έχεις ανάγκη χρήματα και έχεις ανάγκη απλά να μην κάθεις όλη μέρα σπίτι σου. Είναι διαφορετικό το να βγαίνεις επειδή θέλεις να σπουδάσεις. Διαφορετικό το να θέλεις να σπουδάσεις επειδή δεν πέρασες στην Ελλάδα και διαφορετικό το να θέλεις να σπουδάσεις γιατί θέλεις να κάνεις έρευνα και θέλεις να πας εκεί. Είναι διαφορετικό το να βγαίνεις έξω γιατί χώρισες και θέλεις να περάσεις ένα εξάμεινο στη Λατινική Αμερική. Χωρίς μη που περνάνε κάποιοι άνθρωποι. Ξέρεις, είναι και η άλλη πλευρά, η εντελώς... που ναι, θα ξαναπήγαινα έξω και ναι, θα ξαναέβγαινα έξω γιατί μου αρέσει να ζω έξω. Γιατί ενδεχομένως ξέρω τι είμαι, ξέρω ποια είμαι, ξέρω από πού είμαι. Το πακετάρω, το κουβαλάω πάντα και πάω έξω, πάω να δω κι άλλα. Και αυτό είναι πολύ ελεύθερο. Δηλαδή σε ελευθερώνει, σε κάνει πολίτη του κόσμου. Νομίζω ότι είναι τα χρήματα το ζητούμενο. Νομίζω ότι είναι το πώς νιώθεις εσύ. Δεν ξέρω, ξέρεις, σκέφτομαι την πρώτη μέρα που βρέθηκα στο αεροδρόμιο με άλλους 30 18χρονους και ήμασταν όλοι γύρω-γύρω από τον Ιμάντα. Δεν ξέρεις, ήμασταν καθιστοί και ακούνητοι και απλά ο ένας κοιτούσε τον άλλον ξέροντας ότι εμείς είμαστε τώρα, 5 χρόνια, θα είμαστε εμείς. Οπότε χαμογέλα. Ξέρεις, ήταν κάπως έτσι. Κάποιος που δεν θα μιλάς την ίδια γλώσσα μαζί του και δεν θα έχετε να φάτε τσικνοπέμπτη μαζί κρέας και δεν θα... δεν ξέρω. Και δεν θα συζητήσετε για 17 Νοέμβρη. Okay. Αυτό είναι το εξωτερικό. Αν δεν είσαι πονεμένος, η πατρίδα σου θα είναι πάντα πιο ωραία. Νομίζω ότι τίποτα δεν συγκρίνεται με το σπίτι σου και τίποτα δεν θα γίνει σπίτι σου. Είδες σήμερα τους γονείς σου? Ναι, τους είδα. Μιλήσαμε Skype. Αυτό. Θα έλεγα Ελλάδα. Ναι. Νομίζω ότι όσες συνθήκες είναι διαφορετικές, τόσο θα είναι διαφορετικές και οι ιστορίες.